Αυτή είναι μια Mercedes SL RAW 107. Και αν ήσουν παραγωγός του Hollywood στα 70s και τα 80s, είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα έχεις μία. Αν σ' αρέσουν τα ιδιαίτερα αυτοκίνητα, τα αυτοκίνητα που έχουν μια ιστορία να πούν όπως έχει και το συγκεκριμένο, κάνε subscribe στο κανάλι. Επίσης, εκτιμώ πάρα πολύ όλους εσάς που κάνετε like και hype στα βίντεο γιατί βοηθάτε το κανάλι να πάει παρακάτω. Ακόμη, αν θεωρείς πως έχεις ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει κάτι να πει, το οποίο είναι κάτι ασυνήθιστο, στείλε ένα mail εδώ, προκειμένου να συνοηθούμε για να το παρουσιάσουμε στο κανάλι εδώ στο YouTube. Πάμε λοιπόν τώρα να συζητήσουμε για την SL RAW 107. Η Mercedes SL RAW 107 παρουσιάστηκε το 1971 στο σαλόνι του Παρισιού και ήρθε για να αντικαταστήσει την SL W113, τη γνωστή και ως παγόδα. Επιπλέον, πρέπει να σου πω πως το 1989, μετά από 18 χρόνια παραγωγής της RAW 107, η αλλαγή της ήρθε φυσικά από την RAW 129, της οποίας μπορείτε να δείτε βίντεο εδώ πέρα πάνω. Σε αυτό το κομμάτι αξίζει να αναφερθώ στο γεγονός πως η R107 είναι η μακροβιότερη SL και η δεύτερη μακροβιότερη γενιά αυτοκινήτου της Mercedes με εξαίρεση το G-Class. Ένα αρκετά σημαντικό κομμάτι του αποτυπώματος που έχει αφήσει αυτό το αυτοκίνητο γενικότερα στην κουλτούρα και την αυτοκίνηση είναι πως έχει εμφανιστεί συνολικά 1400 φορές σε ταινίες και σειρές, με αποτέλεσμα να είναι το αυτοκίνητο που έχει εμφανιστεί τις περισσότερες φορές ever στην τηλεόραση. Μέσα σε αυτές τις ταινίες φυσικά είναι και το American Gigolo, το οποίο είναι και η ταινία η οποία έδωσε το παρατσούκλι σε αυτό το αυτοκίνητο στην Ελλάδα τουλάχιστον. Βέβαια σε αυτήν την ταινία ήταν μαύρο, αλλά δεν πειράζει. Όμως ένα ακριβώς ίδιο με αυτό εδώ αυτοκίνητο οδηγούσε ο Eddie Murphy στο Beverly Hills Cop. Σε γενικές γραμμές λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, όλοι οι διάσημοι του διεθνούς και του αμερικάνικου jet set είχαν κατά πάσα πιθανότητα μια SL R107. Η Mercedes, στοχεύοντας τη SIPA που ήταν η μεγαλύτερη αγορά αυτοκινήτων στον κόσμο στα 60s, η οποία όμως αγορά είχε αρχίσει σιγά σιγά να δέχεται πολλούς περιορισμούς και σιγά σιγά να θέλει να διώξει τα Roadster από τους αμερικάνικους δρόμους για λόγους ασφαλείας, η Mercedes για αυτό το λόγο έκανε πάρα πολύ σοβαρή δουλειά στο κομμάτι της ασφάλειας στην R107. Σε γενικές γραμμές, η Mercedes ανέκαθεν και από παλιότερα φυσικά και τώρα είναι γνωστή για τα υψηλά επίπεδα ασφαλείας τα οποία παρέχει στους πελάτες της. Εξαιτίας όμως αυτού που σας είπα προηγουμένως, εδώ πέρα έχουμε ένα πραγματικά ασφαλές αυτοκίνητο για την εποχή, επομένως μπήκε ακόμη πιο δυνατά στο παιχνίδι της ασφάλειας με τους εξής τρόπους. Η Mercedes έκανε πάρα πολύ στιβαρό το A-pillar, αυτό εδώ το σημείο, με αποτέλεσμα σε περίπτωση ανατροπής του αυτοκινήτου να μένει σταθερό και να μην λυγίζει από την ανατροπή. Ακόμη πρέπει να σας πω πως έφερε τον ντεπόζιτο μπροστά από τον πίσω άξονα του αυτοκινήτου, έτσι σε περίπτωση σύγκρουσης από την πίσω πλευρά να είναι ασφαλές το ντεπόζιτο και να μην πιάνει φωτιά όπως είχαμε δει σε κάποια άλλα αυτοκίνητα. Και το πιο σημαντικό από όλα, το γεγονός ότι το αυτοκίνητο αυτό έχει ζώνη ελεγχόμενης παραμόρφωσης και μπρος και πίσω, δημιουργώντας έτσι έναν κλωβό ασφαλείας για τον οδηγό και τον επιβάτη. Όπως καταλαβαίνετε, για ένα Roadster, τα μέτρα ασφαλείας αυτά τα οποία είχε λάβει η Mercedes το έβαζαν πάρα πολύ μπροστά σε σχέση με τους ανταγωνιστές της εποχής εκείνης για τα Roadster, αλλά ακόμη και γενικότερα για τα αυτοκίνητα ήταν ένα πάρα πολύ ασφαλές συνολικά αυτοκίνητο. Επιπλέον, στο κομμάτι της κατασκευής του αυτοκινήτου, η Mercedes έχει δώσει αρκετά χοντρή λαμαρίνα στο SL R107, με αποτέλεσμα το αυτοκίνητο να έχει πάρει το παρατσούκλι Panzerwagen, το οποίο προέρχεται από τα γερμανικά tanks του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Και ακόμη, πάνω στο πλαίσιο του, το αυτοκίνητο έχει διάφορες ενισχύσεις, με αποτέλεσμα να είναι αρκετά στιβαρό. Τέλος, πάνω στο κομμάτι της ασφάλειας, πάρα πολύ σημαντικό είναι το γεγονός πως κατά τη διάρκεια παραγωγής του, η οποία βέβαια όπως είπαμε ήταν και αρκετά μεγάλη, προσθέθηκε αερόσακος και ABS, τα οποία όπως καταλαβαίνετε στην εποχή εκείνη το να έχεις αερόσακο και ABS στο αυτοκίνητό σου ήταν για το κομμάτι της ασφάλειας κάτι ασύλληπτο. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε μερικές σχεδιαστικές λεπτομέρειες πάνω στο εξωτερικό του αυτοκινήτου, έπειτα στο εσωτερικό του αυτοκινήτου και μετά θα κάνουμε και μια βόλτα. Ας δούμε λίγο την μπροστά όψη του SL R107. Είναι ένα απλό design, το που αν παρατηρήσετε εδώ πέρα το νίκελ κάνει και αυτή τη γωνία πάνω στο καπό και τονίζει έτσι το κομμάτι της πολυτέλειας αν θέλετε, το οποίο προσδίδει αυτό το αυτοκίνητο.
Επίσης, το παράδειγμα το οποίο έχουμε εδώ πέρα είναι αμερικάνικο και αυτό μπορεί να το ξεχωρίσετε από τα στρογγυλά φανάρια τα οποία έχει, καθώς και τους προβολείς ομίχλης οι οποίοι είναι δίπλα στις πινακίδες και κρέμονται ουσιαστικά. Ακόμη, πρέπει να σας αναφέρω πως ο προφυλακτήρας είναι λίγο πιο φαρδής αφού το αυτοκίνητο είναι αμερικάνικο. Πρέπει να σας πω το γεγονός πως η R107 έβγαλε φυσικά μέσα στα 18 χρόνια και μια γενιά facelift, η οποία ήρθε το 1980. Το αυτοκίνητο που έχουμε εδώ πέρα είναι pro-facelift, όπως καταλαβαίνετε. Και επιπλέον, πέραν από το facelift, έκανε και μια αναβάθμιση το 1985 στο κομμάτι των υλικών και της κατασκευής του αυτοκινήτου. Εδώ βλέπετε το πλαϊνό προφίλ της SL R107. Και νομίζω ότι και σε αυτό το σημείο το αυτοκίνητο αυτό ξεχωρίζει πάρα πολύ με τον τρόπο που είναι σχεδιασμένο, που προφανώς είναι ένα έτσι λίγο πιο boxy design, όπως καταλαβαίνετε λόγω ότι είναι 7 της Mercedes, αλλά φυσικά έχει και τις κούρμπες του. Οι δύο σχεδιαστές, ο Joseph Gallitgen-Dörfer και ο Friedrich Geiger, κάνανε μια αντικειμενικά πάρα πολύ καλή δουλειά, προκειμένου στο αυτοκίνητο να τονίζονται οι πολυτελείς γραμμές της Mercedes, αλλά παράλληλα να μην βγάζει και το μάτι, ας πούμε. Που εντάξει, αυτό είναι νομίζω κάτι πολύ κλασικό που έκανε μάλλον η Mercedes τον παλιότερο καιρό. Πλέον είναι κάτι το οποίο έχει εξευτελιστεί εντελώς στο συγκεκριμένο κομμάτι της ανάδειξης της πολυτέλειας του αυτοκινήτου. Όμως στην εποχή εκείνη το αυτοκίνητο δεν έβγαζε το μάτι του περαστικού καθόλου. Ήτανε εξαιρετικό. Το αυτοκίνητο αυτό ερχόταν και με hardtop. Δηλαδή όλα τα αυτοκίνητα τα οποία ήταν R107 είχαν hardtop. Και ουσιαστικά όποτε ήθελες το έβγαζες και ήσουν με την υφασμάτινη κουκούλα, ή όταν ήταν χειμώνας και δεν είχες ποτέ σκοπό να ανοίξεις το αυτοκίνητο, έβαζες πάνω το hardtop και μπορούσες να κρουζάρεις χωρίς να σε προβληματίζει τι γίνεται με την κουκούλα. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω δύο πολύ ενδιαφέροντα σχεδιαστικά χαρακτηριστικά. Αρχικά, παρατηρήστε λίγο αυτές εδώ πέρα τις σχεδιαστικές γραμμές, οι οποίες ναι μεν δίνουν και ένα έτσι διαφορετικό, ένα σπάσιμο στο ήρεμο design στο πλάι του αυτοκινήτου, όμως επιτελούν και μια χρηστική λειτουργία, η οποία είναι να τραβάνε τη σκόνη πάνω τους και να μην πηγαίνει πιο πάνω η σκόνη στην πόρτα. Ακόμη, θέλω να παρατηρήσετε στο σημείο αυτό εδώ, πως το φτερό σκεπάζει τον τροχό. Νομίζω πως αυτό είναι μια αμερικάνικη επιρροή πάνω στη σχεδίαση του αυτοκινήτου, καθώς στα αμερικάνικα αυτοκίνητα πολλές φορές βλέπαμε ένα τέτοιο design. Δύο τελευταία χαρακτηριστικά στο κομμάτι του πλαϊνού προφίλ του αυτοκινήτου είναι το γεγονός πως έχει μια κομψή, λεπτή σιλουέτα σαν αυτοκίνητο και φυσικά και για Mercedes είναι αρκετά κομψή η σιλουέτα του. Και το γεγονός πως άμα παρατηρήσετε εδώ πέρα, το αυτοκίνητο, ειδικά για Sport Roadster, έχει αρκετά μεγάλη απόσταση από το έδαφος. Στο σημείο αυτό βλέπετε φυσικά και τις πανέμορφες 16 ζάντες και θέλω να σας δείξω κάτι αρκετά ενδιαφέρον. Εδώ, όπως βλέπετε, υπάρχει ένα μικρό μπουλονάκι, το οποίο φαντάζομαι επιτελεί το σκοπό του να κρατάει το καπάκι το οποίο κρύβει ουσιαστικά τα μπουλόνια σταθερό και να μην φεύγει από ζάντα, όπως συμβαίνει προφανώς σε αρκετά αυτοκίνητα. Ακόμη το αυτοκίνητο είχε 4 επιλογές ζαντών και η συγκεκριμένη είναι μια πολύ ιδιαίτερη ζάντα φτιαγμένη για την αμερικάνικη αγορά. Στο σημείο αυτό βλέπετε την πανέμορφη πίσω όψη της R107, όπου έχει διάφορα ενδιαφέροντα σημεία τα οποία θέλω να σχολιάσω. Αρχικά, εδώ πέρα βλέπετε τα φανάρια πίσω, όπου είναι η πρώτη φορά που η Mercedes παρουσίασε ανάγλυφα φανάρια, τα οποία ουσιαστικά επιτελούσαν τη λειτουργία με αυτόν τον ανάγλυφο τρόπο του να μην θολώνουν και να μην μειώνουν τη ορατότητα στη βροχή και στην ομίχλη. Ένα αρκετά ενδιαφέρον και λίγο αστείο κιόλας κομμάτι είναι εδώ, όπως παρατηρείτε βρίσκεται η τάπα του ντεπόζιτου, όπου το ντεπόζιτο του αυτοκινήτου ήταν 85 με 90 λίτρα, δηλαδή για άλλη μια φορά η Mercedes είχε παρουσιάσει ντεπόζιτο μικρού αεροσκάφους. Ακόμη, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της SL R107 αποτελεί το γεγονός πως όντας αυτοκίνητο στοχευμένο στην αμερικάνικη αγορά, η Mercedes το έβγαλε με καταλύτες όπως είναι και το συγκεκριμένο. Ένα αρκετά ενδιαφέρον κομμάτι στο συγκεκριμένο καταλύτη είναι το γεγονός πως έχει επιστροφή των καυσαερίων, δηλαδή ουσιαστικά ξαναπερνάνε δεύτερη φορά τον καταλύτη, το οποίο συμβαίνει προφανώς και για να ζεσταθεί ο καταλύτης και να αποδίδει καλύτερα, προκειμένου να φιλτράρονται καλύτερα τα καυσαέρια και να έχει δηλαδή χαμηλότερους ρήπους. Επομένως, όπως καταλαβαίνετε, η Mercedes πέραν από το να τηρήσει τις προδιαγραφές οι οποίες είχαν τεθεί από την αμερικάνικη κυβέρνηση, όντως έκανε και σωστές κινήσεις προκειμένου να αποδίδει το αυτοκίνητο καλύτερα. Η Mercedes έκανε στάνταρ τους καταλύτες στα SL το 1985 στην Ευρώπη. Οπότε καταλαβαίνετε τη χρονολογική διαφορά και το πόσο πιο μπροστά ήταν η αμερικάνικη αγορά την εποχή εκείνη. Κάτι τελευταίο σε αυτό το κομμάτι που πρέπει να σας αναφέρω είναι πως η R107 αποτελεί η πρώτη φορά που η Mercedes έσπασε τον κωδικό W και 3 νούμερα δίπλα, όπου δηλαδή προηγούμενη ήταν η W113, όμως συγκεκριμένη δεν ονομάστηκε W107, ονομάστηκε
R107 και το κουπέ C107. Όπου αντίστοιχα, όπως καταλαβαίνετε, το R σημαίνει Roadster και το C σημαίνει κουπέ. Στο σημείο αυτό βρισκόμαστε στο εσωτερικό της SL R107. Φυσικά, όπως παρατηρείτε, εσωτερικά το αυτοκίνητο είναι τρομερό. Έχει την ποιότητα κατασκευής που του αρμόζει, δηλαδή παρατηρείτε εδώ πέρα το ξύλο, το οποίο φυσικά είναι της εποχής του, είναι original, όπως είναι φυσικά και το τιμόνι και όλο το εσωτερικό. Γενικότερα, όλη η ποιότητα κατασκευής και τα δέρματα είναι πανέμορφα και τρυπητά, προκειμένου να αερίζεται το δέρμα. Το μόνο έξτρα είναι αυτή εδώ η ποτηροθήκη, η οποία είναι μεταγενέστερη. Όμως, βλέπετε γενικότερα ότι η ποιότητα κατασκευής είναι φοβερή. Και πρέπει να σας πω κιόλας ότι όπως κάθομαι εδώ μέσα, μου μυρίζει σαν να είμαι μέσα σε σκάφος. Είναι εντυπωσιακό. Μυρίζουν έτσι τα υλικά, ας πούμε, που έχει μέσα ένα σκάφος. Στο σημείο αυτό παρατηρείτε τα όργανα που έχει το R107, όπου φυσικά είναι η θερμοκρασία των υγρών του κινητήρα σε Fahrenheit, η πίεση του λαδιού σε λίβρες ανά τετραγωνική ίντσα, το οποίο καταλαβαίνετε πως είναι αμερικάνικο αμάξι κιόλας από αυτά. Φυσικά τη στάθμη του καυσίμου, το ταχύμετρο, το οδόμετρο και στροφόμετρο, παρέα με το ορολόι, το οποίο δεν μπορεί να λείψει από κανένα Mercedes της εποχής αυτής. Ακόμη παρατηρείτε τις διάφορες ενδείξεις, καθώς και τα flash, τα οποία σε κάθε πλευρά είναι ξεχωριστά. Στο σημείο αυτό πρέπει να σας αναφέρω πως ο λευγές αυτός είναι ουσιαστικά cruise control το 1978. Μηχανικό cruise control με ντίζα. Πείτε μου, πού το έχετε ξαναδεί αυτό το 1978. Στο κομμάτι της κεντρικής κονσόλας παρατηρείτε το original ραδιόφωνο του αυτοκινήτου Becker, πανέμορφο. Τους χειρισμούς φυσικά για τον αέρα και τους αεραγωγούς από τα σημεία αυτά εδώ, τα οποία είναι 5 στον αριθμό. Φυσικά τον λευγέ των ταχυτήτων, όπου για κάποιο λόγο έχει και low range. Δεν ξέρω γιατί, αλλά Mercedes είναι. Και τους διακόπτες των παραθύρων που είναι φυσικά ηλεκτρικοί και βρίσκονται στο σημείο αυτό. Σε γενικές γραμμές αξίζει να αναφέρω πως overall το αυτοκίνητο έχει πολύ καλύτερη ποιότητα κατασκευής από την W113, την παγόδα. Και εντάξει, καταλαβαίνω γιατί όλοι οι άνθρωποι του Hollywood ή θέλανε ή είχαν μία. Επίσης, όπως σας είχα πει και στο CLS, στο σημείο αυτό εδώ, μπορείτε να παρατηρήσετε το νίκελ αυτό εδώ, το οποίο η Mercedes έβαζε μόνο στο SL, το CL και έπειτα το έβαλε και στο CLS. Υπάρχουν και πίσω θέσεις, στις οποίες όμως προκειμένου να χωρέσεις πρέπει να σκόψουν τα πόδια ή να είσαι 1-10. Τέλος, θέλω στο κομμάτι του εσωτερικού να ακούσετε πως ακούγεται το κλείσιμο της πόρτας. Στιβαρότης, μόνο αυτό έχω να πω. Εδώ βλέπετε το μηχανοστάσιο της SL R107. Το αυτοκίνητο αυτό, όπως είδατε και στο πίσω κομμάτι, είναι ένα 450 SL, όπως είπαμε, αμερικάνικης αγοράς. Η SL R107 έχει κυκλοφορήσει σε 280, 350, 420, 450, 500 και 560 SL κινητήρες. Αυτό δηλαδή σημαίνει πως έβγαινε 7 διαφορετικούς κινητήρες σε διαφορετικές χρονικές στιγμές. Φυσικά δεν έβγαιναν ταυτόχρονα όλοι μαζί, απλά είναι κάτι που αξίζει να αναφέρω. Το συγκεκριμένο μοντέλο λοιπόν, το 450 SL, είναι ένα V8 με σύστημα μηχανικού ψεκασμού, το K-Jetronic, όπως είχαμε δει και στο 300E W124. Είναι ένα εξαιρετικό μοτέρ με αποδόσεις οι οποίες είναι σε 9 δευτερόλεπτα το 0% και τελική περίπου 210, με απόδοση 221 άλογα. Φυσικά τα νούμερα σήμερα δεν είναι τόσο εντυπωσιακά, όμως στην εποχή εκείνη τα νούμερα αυτά ήταν αρκετά ενδιαφέροντα, γιατί ξαναλέω, είμαστε στο 1978. Ακόμη, για όσους γνωρίζετε τους κωδικούς κινητήρων της Mercedes, αυτός φυσικά είναι ο Mi 117 με 16 βαλβίδες και φυσικά είναι V8. Πρέπει να σας πω το γεγονός πως το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δεν είχε τόσο το στόχο που έχουν τα SL τώρα και αυτό που είχε η επόμενη. Το συγκεκριμένο ήταν λίγο, όπως είπαμε, φτιαγμένο για την αμερικάνικη αγορά. Κυρίως όπου η αμερικάνικη αγορά παρτίζεται κατά κύριο λόγο από ανθρώπους που μπαίνουν σε αυτοκινητοδρόμους. Επομένως, ο στόχος του ήταν πιο πολύ αυτό που είναι πλέον το sedan στη Mercedes από ότι είναι το SL αυτή τη στιγμή. Άρα έχουμε ουσιαστικά ένα πολύ ωραίο cruiser με κυβικά, το οποίο θα δούμε τώρα και στη βόλτα την οποία θα πάμε. Βρισκόμαστε λοιπόν τώρα μέσα στην SL R107 450. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς είναι σε γενικές γραμμές η εμπειρία μέσα σε αυτό το αυτοκίνητο.
Προφανώς, απευθείας, όπως σας είπα και προηγουμένως, το αυτοκίνητο αυτό είναι προσανατολισμένο κατά κύριο λόγο στην άνετη οδηγική εμπειρία. Δεν είναι τόσο σπορ αυτό καθεαυτό. Βέβαια, όπως είπαμε, είναι και προσανατολισμένο στην αμερικάνικη αγορά κυρίως, όπου ως γνωστόν έχει πολύ αυτοκινητόδρομο. Γενικά η ποιότητα κύλησής του το νιώθεις ότι είναι ένα φυτεμένο στο δρόμο αυτοκίνητο, πατάει στιβαρά, δηλαδή το Panzerwagen με το παρατσούκλι του είναι ένα πολύ έγκυρο όνομα, το οποίο το αντιπροσωπεύει. Προφανώς ο κινητήρας του ήδη από το ξεκίνημα με το που μπήκαμε μέσα στο αυτοκίνητο νιώθεις έτσι μια ροπή παρέα με τη στιβαρότητά του. Σε γενικές γραμμές, αρκετά ενδιαφέρον χαρακτηριστικό είναι το πόσο καλή μόνωση έχει η κουκούλα, δεν ακούγεται δηλαδή ιδιαίτερα ο ήχος απ' έξω, καταλαβαίνεις δηλαδή την ποιότητα κατασκευής, και για ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι σχεδιασμένο και κυριολεκτικά πλέον πριν από παραπάνω από 50 χρόνια, αποτελεί νομίζω ένα εντυπωσιακό κομμάτι σχεδιασμού της Mercedes, όπου πραγματικά πέτυχε τους στόχους της. Ακόμη ένα μικρό αρνητικό χαρακτηριστικό που είχαν τα 107 σχετικά νωρίς, όχι μέχρι το facelift, πιο πριν, το είχε ήδη φτιάξει η Mercedes, είναι το γεγονός ότι είχε κάνει μια περίεργη πατέντα όσον αφορά τη λαμαρίνα, που είχε βάλει λαμαρίνα και είχε βάλει και μια στρώση πλαστικού απ' έξω. Όμως το πλαστικό έσπαγε με αποτέλεσμα να μπαίνει υγρασία μέσα στο ενδιάμεσο του πλαστικού και του χρώματος και να σκουριάζει σχετικά εύκολα. Πράγμα το οποίο όμως φτιάξαν αμέσως, καθώς όπως καταλαβαίνετε βρέθηκε αντιμέτωπη με το κοινό της, οι οποίοι φυσικά αναρωτιόντουσαν πώς είναι δυνατόν η Mercedes να έχει κάνει τέτοιο λάθος. Όμως όπως καταλαβαίνετε φυσικά το φτιάξανε και τα μεταγενέστερα αυτοκίνητα προφανώς κρατάνε πολύ καλύτερα στην σκουριά και οι λαμαρίνες τους είναι εξαιρετικές. Σε γενικές γραμμές, ένα αρκετά ενδιαφέρον χαρακτηριστικό, εντάξει, κλασικό της εποχής εκείνης, είναι το γεγονός ότι το αυτοκίνητο είναι τριτάχυτο. Γεγονός το οποίο ουσιαστικά κάνει το αυτοκίνητο η πρώτη του να φτάνει σχεδόν τα 100 χιλιόμετρα την ώρα. Όπως καταλαβαίνετε, γιατί δεν έχει και το περιθώριο, δεν θα είχε αλλιώς το περιθώριο να πιάσει και πολύ ψηλές ταχύτητες. Επίσης, όπως ανέφερα και προηγουμένως, έχει και sport και low range το συγκεκριμένο κυβότιο. Κάτι το οποίο έχει ενδιαφέρον είναι ότι ενώ είναι ένα τυπικό Mercedes για 70s, 80s όσον αφορά τη στιβαρότητά του, τα 1600 κιλά τα οποία ζυγίζει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δεν είναι τόσο πολλά σαν αριθμός για ένα τέτοιο είδους αυτοκίνητο, αλλά καταλαβαίνεις ότι, όπως μου ενημερώνει και ο ιδιοκτήτης, ότι πραγματικά πας στην εθνική, πας στο χωματόδρομο, πας σε οτιδήποτε και το αυτοκίνητο τσουλάει, πατάει πολύ καλά, με μεγάλη σταθερότητα και είναι ένα πολύ απροβλημάτιστο αυτοκίνητο όσον αφορά την πορεία του. Ακόμη ένα αρκετά ενδιαφέρον χαρακτηριστικό του αυτοκίνητου αυτού είναι το γεγονός πως έχει 4 δισκόφρενα, το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον και καινοτόμο σχετικά την εποχή εκείνη. Όπως βέβαια με ενημέρωσε ο ιδιοκτήτης, όταν πηγαίνεις λίγο πιο γρήγορα και κυνηγάς έτσι λίγο ένα χρόνο, π.χ. σε ένα ράλι για παράδειγμα, επειδή τα φρένα δεν είναι αεριζόμενα, ανάβουνε. Και όταν ανάβουνε πρέπει να σταματήσεις, όπως καταλαβαίνετε. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τη Mercedes SL R107. Τα σχόλια είναι όπως πάντα δικά σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.